Γεια σας παιδιά, είμαι εδώ με έναν φίλο μου. Κάνουμε ποδήλατο με BMX. Αυτή τη στιγμή δεν ξέρω αν έχετε δει το άλλο μου κανάλι, χωρμούνα και με το φίλο μου. Και από ό,τι ξέρετε μου έπεσε λίγο το κινητό, εντάξει είναι. Τώρα χωρίζαμε εμπρός, αλλά εντάξει. Χαίρομαι πολύ, είναι η γιορτή μου σήμερα. Ευχαριστώ πολύ που μου μιλάτε και με στερίζετε. Σας αγαπώ κι εγώ. Είναι πρώτη φορά στο κανάλι YouTube, εντάξει. Ευχαριστώ πολύ παιδιά. Κάντε μου και ένα like σας, παρακαλώ. Μου έχουν κάνει μόνο μια γραφή, κάντε μου και ένα like. Αν με υποστηρίζετε, κάντε μου και ένα like. Σας παρακαλώ. Αλλά εντάξει, μας αρέσει το βίντεο. Και επειδή ήθελα να σας κάνω λίγο να μάθετε κι εσείς, εντάξει, πολύ ωραίο βίντεο βγάζουμε, ευχαριστούμε, παρακαλούμε. Και αυτά είναι πολύ ωραίο βίντεο για σήμερα. Εδώ είχαμε και τη γιορτή μας, έφαγα και τούρτα, όλα καλά. Εδώ κάνουμε με BMX για ό,τι θέλετε. Υποστηρίξτε μας και αυτά όλα καλά και ευχαριστούμε για αυτό το κάνουμε. Τώρα που μας υποστηρίξετε. Ευχαριστούμε πολύ. Εντάξει, σας αγαπούμε κι εμείς. Εντάξει, ευχαριστούμε. Έλα. Ωραία, γεια σας παιδιά τώρα.